όνειρων την πατρίδα. Λάθος δείχνει η πηξίδα στου πολιτισμού το λίκνο. Βυθίστηκα μες στον ύπνο. Γαλανόλευκη ασπίδα, ραγισμένη ψάχνει την ελπίδα. Ελλάδα σφαίρα και λαύρα και αέρα, το μύθος σου κουρσάρεψαν πολύ. Μέρα με τη μέρα, Ελλάδα σφαίρα του Αιγαίου θυγατέρα, στάσου στα πόδια σου ξανά και κάν' τους όλους πέρα. Ελλάδα σφαίρα και λαύρα και αέρα, τούτο το γορδίο δεσμό με μιας να κόψεις. Διώξε όπως έκανες παλιά της κατοχής τα πιόνια, που νέα σκλαβιά σου μέλουνε για 400 χρόνια. Αν φίλοι σου δηλώνουν με μάτια βουρκωμένα, στα χέρια κοίτα τους καλά που τα έχουν ματωμένα. Ελλάδα σφαίρα και λαύρα και αέρα, το μύθο σου κουρσάρεψαν πολύ. Με τη μέρα, Ελλάδα σφαίρα του Αιγαίου θυγατέρα, στάσου στα πόδια σου ξανά και κάν' τους όλους πέρα. Ελλάδα σφαίρα και λαύρα και αέρα, να κόψεις. Έλα, μήτρα που γέννησες, κάλβο, ρίτσο και σεφέρι, και η λυρική σε ύμνησαν στου κόσμου όλα τα μέρη. Γνωρίδωσε ξανά στο θούριο του Ρίγα, και τι θα πει Ελλάς στους Έλληνες εξηγά. Ελλάδα σφαίρα του Αιγαίου θυγατέρα, Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Καλώς ήρθατε και σήμερα εδώ στον Focus FM 103,6. Είμαι ο Στέφανος Δαμιανίδης. Θα πάμε παρούλα μαζί μέχρι και τις 11 σε αυτή την καλοκαιρινή περίοδο που έχει υψηλές θερμοκρασίες. Αλλά μέχρι εκεί μην τρελαίνεστε. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Καλημέρα στους φίλους οι οποίοι μας ακούτε διαδικτυακά στο www.focusfm.gr. Καλημέρα και σε όλους τους φίλους οι οποίοι μας βλέπετε κιόλας από τις ζωντανές μεταδόσεις που κάνουμε μέσα από τις κάμερες που έχουμε εδώ στον Focus FM στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Μηνυματάκι μπορείτε να μας στείλετε στο Viber 6907-483-484. Τις καλημέρες σας μπορείτε να μας στείλετε επίσης και στα διάφορα chat τα οποία υπάρχουν εκείνη στη διάθεσή σας. Καλημέρα, προσδεθείτε να ξεκινήσουμε και σήμερα την εκπομπή μας. Καταρχάς, μπράβο στον Focus FM. Μπράβο στον Focus FM, έτσι θα ξεκινήσω. Γιατί υπάρχει μια δικαίωση αυτή τη στιγμή και για μένα βέβαια δικαίωση δεν θα είναι μέχρι να καταφέρουμε να,
να επιτευχθεί και ο τελικός στόχος, ένας από τους πολλούς που έχουμε θέσει. Σε γενικές γραμμές, εμείς αυτό που θέλουμε να κάνουμε, και εγώ αυτό που θέλω να κάνω προσωπικά, γιατί αυτές οι δύο δικαιώσεις προέρχονται μέσα από την εκπομπή Focus 811, την οποία επιμελούμε και παρουσιάζω προσωπικά. Και ξέρετε ότι το κάνω με κατάθεση ψυχής καθημερινά, χωρίς να κάνω εκπτώσεις. Πρόσφατα, το ένα πριν από λίγες ημέρες και το άλλο εχθές, είχαμε τη δυνατότητα να θίξουμε δύο πολύ σημαντικά θέματα κατ' εμέ, τα οποία απαιτούν πολιτική παρέμβαση. Και από τη δική μας αιμονή στο θέμα αυτό και επιμονή προέκυψε η πρώτη πολιτική αντίδραση και είναι σωστό αυτό. Βέβαια, η απόλυτη δικαίωση θα είναι να φτάσουμε στη μεν περίπτωση του νόμου που ψήφισε η κυβέρνηση Μητσοτάκη η προηγούμενη για την αιμομιξία να φύγει αυτό το άρθρο, το οποίο δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο παραμένει άρθρο νόμου, το οποίο ουσιαστικά επιτρέπει την αιμομιξία στην Ελλάδα. Η συνέντευξη και οι πιέσεις που κάναμε εδώ από το τελευταίο δεκαήμερο, αν θυμάμαι καλά, ή εβδομάδα, τελευταία εβδομάδα, με τη συνέντευξη του κυρίου Νικολόπουλου, ο οποίος ανέδειξε το θέμα, και με την πίεση εδώ ως σχολιασμός της εκπομπής και η έκταση που πήρε και μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, γι' αυτό πρέπει να είστε εσείς οι άνθρωποι οι οποίοι μεταλαμπαδεύετε τη δική μας τη δουλειά, με κοινοποιήσεις, με σχολιασμό, από στόμα σε στόμα. Προέκυψε λοιπόν, μαθαίνω, ερώτηση, προκειμένου να αφαιρεθεί αυτός ο νόμος από την ελληνική λύση του Κυριάκου του Βελόπουλου, η συγκεκριμένη πρωτοβουλία, η πολιτική πρωτοβουλία, καλοδεχούμενη θα ήταν από οποιονδήποτε. Απλά εδώ χρειάζονται πολιτικά αντανακλαστικά να γίνει αυτή η ουσιαστική δουλειά η οποία πρέπει να γίνει μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο. Είναι σημαντικό όμως ότι έχουμε αυτή την ερώτηση η οποία γίνεται προκειμένου να πάρθει πίσω το συγκεκριμένο άρθρο, το οποίο ουσιαστικά νομιμοποιεί την αιμομιξία. Και αυτό είναι, νομίζω, κάτι πολύ σημαντικό. Δείχνει ότι η δουλειά που κάνουμε εδώ πέρα πιάνει τόπο σε πρώτη φάση και χαιρόμαστε, ξαναλέω, να είμαστε εμείς οι οποίοι δίνουμε σε εσάς τροφή για σκέψη, αλλά και στους πολιτικούς έναυσμα για δουλειά. Γιατί εκεί μέσα υποτίθεται ότι έχουν πάει για δουλειά, για να εργαστούν, για να εντοπίσουν τα ζητήματα, και είναι πάρα πολλά τα ζητήματα. Ένα λοιπόν αυτό για την αιμομιξία. Και το δεύτερο που πληροφορούμε είναι ότι κατατίθεται, εάν δεν έχει κατατεθεί, κατατίθεται εντός της ημέρας, μετά τη συνέντευξη, με αφορμή τη συνέντευξη τη χθεσινή του Προέδρου των Θεολόγων, του Ηρακλή του Ρεράκη, πρόταση προκειμένου να αποσυρθούν τα βιβλία των θρησκευτικών και να μην πάρουν τα παιδιά μας τα ίδια εσχρά βιβλία και την επόμενη χρονιά. Και αυτό είναι κάτι το οποίο όλοι όσοι θέλουμε να δηλώνουμε Έλληνες, Χριστιανοί, Ορθόδοξοι, θα πρέπει να το στηρίξουμε. Είτε είμαστε πολίτες, ξαναλέω, για να μεταλαμπαδεύσουμε αυτή την προσπάθεια η οποία γίνεται και στην προκειμένη περίπτωση ξεκίνησε μέσα από την εκπομπή που σας παρουσιάζω τώρα και το χαίρομαι πάρα πολύ αυτό, αλλά και ως πολιτικοί, όποιοι και αν είναι οι πολιτικοί, οι οποίοι πρέπει να αφήσουν κατά μέρους τα προσωπικά τους και να πάνε λίγο μπροστά, να δούμε λίγο και τα υπόλοιπα θέματα. Γιατί τα υπόλοιπα θέματα είναι πολύ πιο σοβαρά από αυτό που σας συζητάω. Σαφώς και είναι σοβαρό θέμα και της αιμομιξίας και των σχολικών εγχειριδίων. Αλλά εδώ έχουμε συνεκμετάλλευση, παιδιά. Εδώ έχουμε, συζητάμε για το πόσο πολύ θα υποχωρήσουν τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Τεράστια επιτυχία Μητσοτάκη. Πραγματικά τεράστια επιτυχία Μητσοτάκη. Ο Μητσοτάκης δηλαδή στα θέματα αυτά, τα εθνικά ζητήματα, πάει από τη μία επιτυχία στην άλλη. Δεν τον προλαβαίνεις. Δεν τον προλαβαίνεις. Συναντήθηκε με τον Ερντογάν στο Βίλνιους. Και ποιο είναι το συμπέρασμα? Ποιο είναι το συμπέρασμα? Τι έχουμε να δείξουμε? Τι έχουμε να δείξουμε από αυτή τη συνάντηση? Την τόσο σημαντική συνάντηση για το εθνικό μας συμφέρον. Έχω να σας πω ότι πρόκειται για μια ιστορική συμφωνία στην αρχή της δεύτερης τετραετίας του Μητσοτάκη, που εύχομαι να μην είναι τετραετία. Εύχομαι να ολοκληρωθεί ξαφνικά, πολύ σύντομα. Ιστορική συμφωνία, και το βάζω εισαγωγικά, εύχομαι να το αντιλαμβάνεστε. Νικητής είναι ο Ερντογάν, ο οποίος τα παίρνει όλα. Ξέρετε πως είναι αυτό το παιχνίδι με τη σβούρα, το πάρτα όλα. Έτσι κάναμε, έριξε τη σβούρα και ο Ερντογάν έφερε πάρτα όλα. Ο Μητσοτάκης έφερε δώστα όλα.
Ο Ερντογάν πήρε για την Τουρκία F-16, F-35, 900 πυράβλους και πήρε και αποστρατικοποίηση των νησιών μας. Δεν το λένε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γιατί το παρουσιάζουν, μας χρυσώνουν το χάπι. Δεν έγινε ακριβώς αποστρατικοποίηση. Απλά ό,τι βγήκε από τα νησιά μας για να πάει στην Ουκρανία, δεν θα ξαναμπεί. Ό,τι βγαίνει, δεν ξαναμπαίνει. Ούτε αντικαθίσταται ό,τι καταστρέφεται. Γιατί έχουμε παλιό στρατιωτικό υλικό το οποίο καταστρέφεται, αλλά πρέπει να αντικατασταθεί. Όχι! Πραγματικά, η συνάντηση Ερντογάν-Μητσοτάκη στο Βίλνιους είναι μια μεγάλη επιτυχία και είναι μια επιτυχία ως φυσική συνέχεια πολλών επιτυχιών της πρώτης τετραετίας Μητσοτάκη, τότε που η Αγία Σοφιά έγινε τζαμί, τότε που ο αέρας έπαιρνε το Roots Race και το έφερνε στη Ρόδο, στην Κρήτη, στο Καστελόριζο, τότε που το Αιγαίο έγινε Τουρκαιγαίο με βούλα, παρακαλώ, της Ευρωπαϊκής Ενώσεως πλέον και εμείς δεν κάναμε τίποτα. Τι να πω ρε παιδιά, τι να πω. Λουστείτε το, λουστείτε το. Και εσείς οι ψηφοφόροι που σας λέμε πρόβατα της Νέας Δημοκρατίας, φορέστε την περικεφαλαία σας και παίξτε το πατριώτες. Πατριώτες από το πανέρι, από τη λαϊκή αγορά. Όχι ότι έχω τίποτα με τη λαϊκή αγορά. Αλλά αυτός είναι ο πατριωτισμός σας. Αυτός είναι ο πατριωτισμός σας. Πατριωτισμός από το πανέρι. Ξεφτύλες. Εξεφτύλες. Και τι να περιμένουμε. Εδώ ο Μητσοτάκης ρε παιδιά. Ο Μητσοτάκης θες, εκτός από τον, πώς το λένε, εκτός από τον Ερντογάν, συναντήθηκε λέει με τον πρόεδρο της, των γειτόνων με το καλλιτεχνικό ψευδόνυμο. Κρήτη 14χρονος τραυματίστηκε σοβαρά με τζέτσκι, το έλεγε η Δέσποινα νωρίτερα, ναι. Θα κάνω ένα σχόλιο λίγο για αυτά τα οποία συμβαίνουν στις παραλίες σε λίγο. Αλλά θεωρώ ότι αυτή η συνάντηση του Μητσοτάκη με τον Κοβάτσεφσκι, κάπως έτσι λέγεται αυτός, και γράφει στο Twitter του, στο επίσημο Twitter ο Μητσοτάκης, ότι είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε για τις τελευταίες εξελίξεις στην περιοχή και για την εμβάθυνση των διμερών σχέσεων, είναι μια εμετική δήλωση. Αντί να παγώσουμε κάθε στήριξη που έχει προσφέρει η Ελλάδα για την ενταξιακή πορεία των Σκοπίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με αφορμή την προδοτική συμφωνία των Πρεσπών, την οποία την έχουν κάνει σουρωτήρι και την παραβιάζουν καθημερινώς, εδώ καθόμαστε και κάνουμε PR, δημόσιες σχέσεις. Ο Μητσοτάκης κάνει δημόσιες σχέσεις με τον, πες το να, με τον Σκοπιανό Πρωθυπουργό, τον ψευτοβόρειο Μακεδόνα. Σε παρακαλώ πολύ τώρα. Ντροπή και έσχος. Ντροπή και έσχος. Αλλά τι να πεις. Όταν έχεις. Εγώ θα το βάλω τώρα αυτό εδώ πέρα. Τώρα, μισό λεπτό. Αυτό πρέπει να τα ακούσετε. Πρέπει να τα ακούσετε. Μισό λεπτό να τα ακούσετε, γιατί πραγματικά άκουγα τον Κερίδη χθες να λέει ότι η Ελλάδα είναι η καβάντζα παιδιά των Ηνωμένων Πολιτειών. Άκου, άκου, άκου. Θα κρατούσα αν έβαζε έναν τίτλο όπου η Ελλάδα, η επίσκεψη Πομπέων στην Ελλάδα, η καβάντζα της Αμερικής. Η καβάντζα. Δηλαδή, τι εννοώ. Υπάρχουν πάρα πολλοί πια στην Αμερική που συνειδητοποιούν ότι η Τουρκία έχει αλλάξει. Το καβάντζα δεν είναι και πολύ τιμητικό πάντως. Θα σας έλεγα όμως, εντάξει. Εντάξει. Στις διεθνείς σχέσεις. Του αρέσει η καβάντζα. Όλα παίζουν τον ρόλο τους. Ο Κερίδης έχει άλλη άποψη για την καβάντζα. Εγώ ξέρω, καβάντζα είναι εκεί που. Α! Πα. Εκεί. Στην καβάντζα αυτό σου κάνουνε, Κερίδη. Τώρα εσύ αν η καβάντζα είναι, πώς το λένε ρε παιδί μου, σ' αρέσει, είναι αν λούπα Ευαγγέλιο. Αλλά να λες υπουργός της κυβέρνησης Μητσοτάκη είναι αυτός. Και όχι κανένας τυχαίος υπουργός. Υπουργός μεταναστευτικής πολιτικής. Βέβαια, πήρε τη σκυτάλη από το Μηταράκι. Έχω ράματα για το Μηταράκι σε λίγο. Καβάντζα η Ελλάδα. Ρε δεν τρέπεστε. Να ξέρετε. Παραχώρηση εθνικής κυριαρχίας. Αυτό έκανε ο Μητσοτάκης με τον Ερντογάν στο Vilnius Test. Παραχώρηση εθνικής κυριαρχίας. Να δείτε που οι Τούρκοι δεν δέχονται, και το είναι αναμενόμενο, δεν δέχονται ούτε συζήτηση για επέκταση χωρικών υδάτων στα 12 ναυτικά μίλια, ούτε συζήτηση. Και αυτό το οποίο ζητάνε είναι να μικρύνει και το FIR, ένα αέριος χώρος της χώρας μας, της Ελλάδας. Εδώ θα είμαστε, θα τα έχουμε μπροστά μας να τα συζητήσουμε. Θα μου επιτρέψετε όμως να πάω σε κάποια άλλα θέματα. Έτσι, στο πρώτο σχόλιο της ημέρας που κάνω.
Άκουγα και τη Δέσποινα την Ποτίτση να λέει για άλλους δύο 63χρονους οι οποίοι άφησαν την τελευταία τους πνοή στην παραλία. Δεν κρύβεται, παιδιά. Ακούστε λίγο. Θα το ψάξω και θα προσπαθήσω να πιέσω και σε αυτό το κομμάτι ως δημοσιογράφος, μπας και υπάρξει ευαισθητοποίηση και εντοπιστούν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να αναλάβουν δράση. Θα αναζητήσω ναυαγοσώστες να μου πούνε αν φέτος όντως είναι τόσο μεγαλύτερα τα ποσοστά, μεγαλύτερη αριθμή σε ό,τι έχει να κάνει με πνιγμούς και να μου επιβεβαιώσουν αν αυτοί οι πνιγμοί οφείλονται σε καρδιακά και σε εμφράγματα τα οποία συμβαίνουν μέσα στο νερό. Γιατί με γιατρούς που μιλάω μου κάνουν αυτή τη διασύνδεση. Πρέπει να το ψάξουμε παραπάνω. Δεν είναι δυνατόν κάθε μέρα να ακούω την Ποτίτση να λέει δελτίο ειδήσεων και να λέει για 3-4 ανθρώπους οι οποίοι πέθαναν στη θάλασσα. Έπαθαν καρδιά. Πνιγμός. Πρέπει να τα δούμε αυτά τα θέματα. Και ξέρετε κάτι, δεν μπορούν να το κρύψουν. Γιατί άλλο είναι να παθαίνεις καρδιά στο σπίτι σου και να το βλέπουν 2, 3, 4, 5 να το ξέρουν και οι διασώστες που έρχονται. Και άλλο να το βλέπουν ολόκληρες παραλίες και να σε βγάζουν τούμπανο έξω. Γι' αυτό δεν κρύβονται αυτά τα περιστατικά με τους πνιγμούς. Γιατί δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Άλλο μεγάλο φιάσκο. Τα τρέχω λίγο γρήγορα τα θέματα γιατί έχω πολύ ενδιαφέρουσες συζητήσεις σήμερα. Σε λίγο θα έχω τον Κωνσταντίνο Βαθιώτη. Γιατί θέλει να σχολιάσει λίγο αυτή την τρομοκρατία την οποία πουλάνε τα κανάλια με αφορμή τις υψηλές θερμοκρασίες. Πραγματικά τρομοκρατία. Θα τον ακούσουμε σε λίγο τον κύριο καθηγητή. Έχω και τον κύριο Κωνσταντίνο Φαρσαλινό σήμερα και τηλεφωνικές γραμμές θα ανοίξουμε και ο Γέροντας Μεθόδιος για να μιλήσουμε λίγο για ηλεκτρονικές ταυτότητες, ψηφιακό χρήμα και όχι μόνο. Θα μου επιτρέψετε να κάνω και ένα σχόλιο για την κολοτούμπα της Νέας Δημοκρατίας, ακόμα μία, για την πανεπιστημιακή αστυνομία. Εντάξει, οι άνθρωποι είναι αστείοι. Αστείοι. Έκαναν το ρουσφετάκι, έβαλαν μέσα 1060 παιδιά για να είναι τάχαμ δίθεν επιφορτισμένοι με την ασφάλεια στα πανεπιστήμια μας. Τα πανεπιστήμια μας, το οποίο το καλύτερο ελληνικό πανεπιστήμιο είναι στη θέση 360 του κόσμου. Το καλύτερο. Το χειρότερο στη θέση 2.500. Τα πανεπιστήμια μας, τα οποία ειδικά σε μεγάλα αστικά κέντρα, έχουν μετατραπεί σε κέντρο ανομίας. Σε ορμητήριο κάθε αναρχοάπλητου. Και κάθε φορά με την πρώτη ευκαιρία γίνεται ο κακός χαμός. Οπλοστάσια, κανονικά. Πανεπιστήμιο, οπλοστάσιο. Όχι όμως με όπλο το οποίο κάνει πιο πλούσια τη σκέψη μας. Με όπλα τα οποία ανοίγουν τα κεφάλια. Με όπλα τα οποία καίνε καθότι υπάρχουν εργαστήρια κατασκευής μολότοφ μέσα στα πανεπιστήμια μας. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάτε. Δεν πρέπει να το ξεχνάτε. Ότι μας υποσχέθηκαν θα καθαρίσουν τα πανεπιστήμια και τα πανεπιστήμια παρέμειναν βρώμικα. Βρώμικα. Τρισάθλια. Και έχουν τώρα το Μηταράκι, ο οποίος μας λέει ότι αυτή η πανεπιστημιακή αστυνομία δεν θα λειτουργήσει και θα πάει η αστυνομία για να αναλάβει περιπολίες. Αλλά δεν μας λέει γιατί να αναλάβει περιπολίες, δεν μας λέει για το ότι χτυπάει κόκκινη εγκληματικότητα και οι εθνικότητες οι οποίες είναι κυρίαρχες στον χώρο της εγκληματικότητας είναι όλοι αυτοί οι παράνομα εισερχόμενοι που ο Μητσοτάκης τους έφερνε όσο ήταν υπουργός στο μεταναστευτικής πολιτικής. Και βγαίνει και δίνει συνεντεύξεις και μας λέει για την εκμετάλλευση της ψηφιακής τεχνολογίας που θα κάνουμε μια σύγχρονη αστυνομία. Ρε άστα αυτά ρε. Πες την αλήθεια. Πες ότι το πρώτο πράγμα που έκανες όταν πήγες στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη ήταν να παραγγείλεις τα στολίδια τα χριστουγεννιάτικα με τη φάτσα σου πάνω και μετά το 15 Αύγουστο θα βάλεις τους εργαζόμενους να τα προετοιμάσουν για να είναι όλα έτοιμα τα Χριστούγεννα. Πες την αλήθεια ότι έχεις στείλει βιογραφικά σε όλα τα σύριαλ για να κάνεις guest star εμφανίσεις υπουργέ ηθοποιέ. Ντροπή. Αλλά τους ψηφίσατε. Λουστείτε τώρα. Όσοι τους ψηφίσατε. Λουστείτε τώρα την ανικανότητά τους. Την ανικανότητα του αυτού του δίθεν επιτελικού κράτους. Το τσίρκο Μεντράνο. Και έρχομαι σε κάτι πολύ σημαντικό. Γιατί η ώρα είναι... Όχι, θα είμαι... Ακούστε λίγο, θα σας πω τι θα βάλουμε. Αμέσως μετά το διάλειμμα. Θα κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα 2 λεπτάκια τώρα. Αλλά με το που θα γυρίσουμε,
θα ακούσετε δύο συγκλονιστικές. Μόνο εδώ στον Focus FM θα τα ακούσετε αυτά, παιδιά. Πουθενά άλλου, σε κανένα μέσο ενημέρωσης. Μόνο στο Focus FM. Δύο συγκλονιστικές συνεντεύξεις. Η μία είναι από μία μανούλα. Θα μου πεις, έχει ευθύνες. Ναι, έχει ευθύνες. Η γυναίκα αυτή η οποία θα ακούσετε έχει ευθύνες. Σαφέστατα, και αυτοί και ο άντρας της έχουν ευθύνες. Γιατί δεν μπορεί ένα παιδάκι σε πολύ μικρή ηλικία, 12-13, να αποφασίζει για το τι φίλο θα είναι. Εφόσον ήταν αγοράκι, ήθελε να γίνει κορίτσι και μετά όταν δεν ήθελε να γίνει κορίτσι, αυτοκτόνησε. Όταν δεν ήθελε να είναι άλλο κορίτσι, αυτοκτόνησε. Και η μανούλα τώρα, τη λέω μανούλα γιατί δεν μπορώ να πω αλλιώς, μια γυναίκα η οποία έχασε το παιδί της, βλέποντας τον αυτοκτονή στα χέρια της, είναι απαρηγόρητη. Έχει ευθύνες όμως. Σαφέστατα. Και θα ακούσουμε και μία ακόμα συνέντευξη για μία 16χρονη. Ονόματι Abigail Wheeler. Η 16χρονη Abigail Wheeler, κολυμβήτρια σε ομάδα στο Illinois των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, την έδιωξαν από την ομάδα. Γιατί την έδιωξαν? Γιατί πήγε να μπει μετά την προπόνησή της να κάνει ένα ντουζ στα αποδυτήρια και βλέπει έναν τύπο ο οποίος δηλώνει transsexual να φοράει ένα μαγιό γυναικείο ολόσωμο και να κάθεται να κοιτάει. Και επειδή ενοχλήθηκε το 16χρονο κορίτσι, μαζί με κάποιες άλλες φίλες της κόλλησαν χαρτάκια στους τοίχους ότι εδώ είναι αποδυτήρια για γυναίκες, βιολογικά γεννημένες γυναίκες. Και ότι δεν αισθανόμαστε άνετα ένας τύπος ο οποίος λέει ότι είναι transsexual να φοράει ένα μαγιό και να μπαίνει μέσα στα αποδυτήριά μας και να μας βλέπει γυμνές. Και τη διώξαν από την ομάδα. Σε λίγο, εδώ στο Focus FM 103,6. Λοιπόν, εδώ είμαστε φίλες και φίλοι. Όπως σας είπα, πρέπει να εκμεταλλευτώ λίγο τα επόμενα 5 λεπτά για να σας βάλω αυτά τα δύο τα αποσπάσματα, τα οποία είναι συγκλονιστικά το καθένα για τη δική του την πλευρά. Θα ακούσουμε τώρα τι λέει μια μητέρα, η οποία το 14χρονο αγόρι του, το οποίο είχε γεννηθεί αγοράκι, το 14χρονο αγόρι της, είχε γεννηθεί αγοράκι όπως αντιλαμβάνεστε, έκανε τη διαδικασία αλλαγής φύλου και έγινε κορίτσι, αυτοκτόνησε. Όταν είπε ότι δεν θέλει πλέον να είναι κορίτσι άλλο. Και μιλήσανε. Να ακούσω λίγο τι είπε η μητέρα, να τα ακούσουμε όλοι μαζί και θα κάνω εγώ τη μετάφραση. Γιατί δεν ακούω, δεν το ακούμε. Λίγο πιο δυνατά, είναι χαμηλά, γιατί. Λοιπόν, ξανά πάμε. Ο άντρας μου του έδωσε τις πρώτες βοήθειες, κάρπα έκανε. The ambulance and the police arrived about 4 minutes after we called them. Πολύ σύντομα ήρθαν οι διασώστες. And they took him to Westmead Hospital. Τον πήγαν στο νοσοκομείο. Where he stayed alive until 6 in the morning. That was. Όπου παρέμεινε ζωντανός μέχρι τις 6 το πρωί. From about 11 o'clock, so we got 7 hours to actually say goodbye. Και είχαμε μόνο 7 ώρες για να του πούμε αντίο. Το παιδάκι πέθανε. Το παιδάκι πέθανε. Και πάμε τώρα και σε μια άλλη υπόθεση, η οποία για μένα είναι εξωφρενική. Είναι η υπόθεση της 16χρονης Abigail Wheeler. Abigail Wheeler was a member of the YMCA in Spring. Είναι μέλος της ομάδας Springfield, Illinois. Στο Illinois, στο ομάδας κολύμβησης. She was a part of the swim team, and after practice, she went to the girls' locker room to change. Και μετά την προπόνηση πήγε στα αποδυτήρια των κοριτσιών για να αλλάξει. And that's where she claims. Και τότε, όπως ισχυρίζεται, she saw a naked man changing right in front of her. Είδε έναν γυμνό άντρα να αλλάζει ακριβώς δίπλα της, μπροστά της. It was a man identifying as a woman, a trans. Ήταν ένας άντρας ο οποίος αυτοπροσδιορίζεται ως γυναίκα, ένας transsexual. Trans man. And as any 16-year-old girl would, she felt uncomfortable. Και όπως κάθε 16χρονο κορίτσι, αισθάνθηκε και αυτή άβολα.
So she went to her swim coach, who said, πήγε λοιπόν στον προπονητή της κολύμβησης και του είπε, there's nothing they can do about it. Και αυτός της είπε πως δεν μπορούν να κάνουν τίποτα για αυτό που λέει. It's against the law in Illinois to discriminate against men in women's locker rooms now. Είναι αντίθετα στον νόμο στο Ιλινόι να υπάρχει διαχωρισμός μεταξύ ανδρών και γυναικών στα αποδυτήρια. Grown men can watch 16-year-old girls undress because... Αυτό σημαίνει ότι άντρες ενήλικοι μπορούν να βλέπουν ανήλικα κορίτσια να ξεντύνονται. Illinois is inclusive. Γιατί το Ιλινόι τα συμπεριλαμβάνει όλα. So Abigail took matters into her own hands. Οπότε η Abigail αυτό το οποίο έκανε είναι να πάρει την κατάσταση στα χέρια της. Abigail and her friends posted signs in the locker room saying... Η Abigail και οι φίλες της κόλλησαν ταμπέλες, τέλος πάντων, στα αποδυτήρια, οι οποίες έλεγαν women's rights and biological women only. Ότι είναι δικαίωμα των γυναικών να μπαίνουν στα αποδυτήρια αυτά μόνο βιολογικά γεννημένες γυναίκες. So she went to her swim coach who allegedly kicked her off the team. Πήγε λοιπόν στον προπονητή της, ο οποίος από ό,τι φαίνεται την πέταξε έξω από την ομάδα. And said she was promoting, quote, hate speech. Και την πέταξε εκτός ομάδος γιατί, όπως είπε ο προπονητής στο κοριτσάκι, προωθούσε ρητορική μίσους. Now Fox News reached out to the Springfield Y. Το Fox News εντόπισε το κορίτσι αυτό. He denied it took place. Εντόπισε τον προπονητή και ο προπονητής είπε ότι δεν θέλει να τοποθετηθεί. But let's talk to that brave 16-year-old girl, Abigail. Αλλά εντόπισαν την Abigail Wheeler. And get her side of the story. So Abigail, you saw a naked guy changing right in front of you at the Y in the locker room? Τη ρωτάει αν όντως, Abigail, είδες έναν γυμνό άντρα δίπλα σου στα αποδυτήρια και το κορίτσι θα απαντήσει. Yes, I did. Ναι, το είδα. Was he saying he was a woman? Έλεγε ότι είναι γυναίκα. Yes, he was claiming ναι, to be a woman ότι είναι and changing in the women's locker room at the YMCA facility. Και ότι άλλαζε σε ένα γυναικείο αποδυτήριο. Was he ashamed at all that he was doing this in front of you? Ήταν καθόλου ντρεπόταν να το κάνει αυτό μπροστά σου? Absolutely not. Απολύτως όχι. All right, so you see this, obviously you're stunned. Μένεις and you report this. Και το λες στον yes. προπονητή σου. And they said they can't do anything. Και είπαν ότι δεν μπορούν να κάνουν exactly τίποτα. Did they τι ακριβώς σου είπαν? So when I went to my coach and I explained my concerns to him, he told me that there was nothing they could do by Illinois state law. Γιατί το νόμος του Ιλινόι είναι αυτός που είναι. And that when I asked him what I could do and if they were going to fake, τι μπορώ να κάνω εγώ και αν or make any further, you know, action towards. Θα κάνουν κάτι για να το αντιμετωπίσουν. They told me that they weren't going to and that if I wasn't comfortable that I could use the family locker room. Και αν αισθανόμουν άβολα, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω τα αποδυτήρια οικογενειών. Or I did not have to use the facilities. Αλλιώς δεν θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω τις εγκαταστάσεις. Oh, so you have to change in a different locker room. Οπότε εσύ είσαι αυτή η οποία πρέπει να αλλάξεις, της λέει ο δημοσιογράφος, σε ένα άλλο αποδυτήριο. The man in the linemen's locker room can στα αποδυτήρια των γυναικών μπορεί να αλλάξει get naked. Is that what he said? Αυτό ουσιαστικά είπε ο προπονητής yes. σου. Ναι, αυτό είπε. Was this guy looking at you when αυτός you were changing or when he was changing? Αυτός ο άνθρωπος σε κοιτούσε όταν εσύ άλλαζες ή όταν αυτός άλλαζε? The first time I was in the locker room while he was in there. Την πρώτη φορά που ήμουν στα αποδυτήρια, όταν ήταν αυτός εκεί, he was just sitting in the locker room. Καθόταν στα αποδυτήρια μέσα and watching. Και παρακολουθούσε. Was he naked? Ήταν γυμνός? No, he was όχι. In a woman's swimsuit. Φορούσε ένα γυναικείο μαγιό. Okay. So you have a guy, οπότε έχουμε έναν άντρα, and he's physically a guy, ο οποίος right? είναι άντρας. Yes. Φυσιολογικά, in ναι. a woman's one piece, σε ένα γυναικείο ολόσωμο μαγιό, on the bench, yes. ο οποίος κάθεται στον πάγκο και σας παρακολουθεί να αλλάζετε. Yep. Ναι, αυτό έγινε. And so you raise this and as go ahead. After I expressed my concerns and was told I could use, you know, the different locker rooms, the family changing or not use. Ναι, ξαναλέει το κορίτσι ότι ουσιαστικά της είπανε όταν είπε ότι αυτό δεν μου αρέσει, της είπανε πήγαινε να αλλάξεις τα αποδυτήρια της οικογένειας. Καταλαβαίνετε πού έχουμε φτάσει. Και άμα εμείς το πούμε αυτό είναι ρητορική μίσους. Δηλαδή αν εγώ το πάρω αυτό το απόσπασμα και το βάλω σε ένα μέσο κοινωνικής δικτύωσης,
θα είναι η ρητορική μίσους αυτό το οποίο θα κάνω. 16 χρονών είναι το κοριτσάκι. Και ήταν ο άλλος με το παλαμάρι κάτω κρυμμένο πίσω από το λόσωμο και έπαιρνε μάτι. Γιατί δηλώνει ότι είναι γυναίκα. Δεν ξέρω πόσο λάθος είναι ο δρόμος ο οποίος ακολουθούμε, αλλά αυτός είναι ο δρόμος που ακολουθούμε. Και αυτά τα οποία γίνονται στην Αμερική με μαθηματική ακρίβεια θα έρθουν και στην Ελλάδα αν δεν έχουν έρθει ήδη. Αν δεν έχουν έρθει ήδη. Γιατί είμαστε πολύ δικαιωματιστές. Και σε κάποια φάση, το έχει ξέρει, θα έχει πολύ ενδιαφέρον, Γιώργο μου. Τώρα κλέβω χρόνο από τον κύριο Βαθιώτη, αλλά νομίζω ότι τον ενδιαφέρουν αυτά τα θέματα. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να γίνει μια έρευνα και να δούμε όλοι αυτοί οι οποίοι δηλώνουν ΛΟΑΤΚΙ πλάς κοινότητα, τι επαγγέλματα κάνουν. Τι επαγγέλματα κάνουν. Τι είναι αυτοί οι άνθρωποι που ο Μητσοτάκης φυσικά δεν χάνει ευκαιρία να του αξιοποιήσει σε υπουργικά συμβούλια, σε κυβερνητικές θέσεις, σε οφήκια και πάει λέγοντας. 16 χρονών το κορίτσι στο Ιλινόι της Αμερικής είδε τον άλλο να δηλώνει ότι είναι γυναίκα, μπορούσε ένα ολόσωμο και έπαιρνε μάτι ο άλλος. Τα κοριτσάκια τα 16χρονα. Εγώ που είμαι πατέρας και μεγαλώνω δύο κορίτσια τώρα, δηλαδή πώς θα το αντιμετωπίσω αυτό το πράγμα, για πες, χωρίς να πάω φυλακή. Λοιπόν, συγγνώμη για την αναμονή, κύριε Βαθιώτη μου. Καλή σας ημέρα, καλώς ήρθατε στο Focus. Καλημέρα, κύριε Δημιανίδη, κανένα πρόβλημα. Φαντάζομαι σας απασχολούν και εσάς αυτά τα θέματα. Είναι τραγικά τώρα, δηλαδή. Εντάξει. Καθώς σας άκουγα, σκεφτόμουν τελικά ότι πάλι ο ανάποδος κόσμος μας δίνει τη λύση. Νομίζει ότι έχεις γυναίκα, αλλά είναι άντρας. Τι να πω, ρε παιδί μου, τι να πω. 16 χρονών τώρα. Τέλος πάντων, πάμε στα θέματά μας λιγάκι, θα τα συζητήσουμε αυτά σε άλλη φάση και να ξέρετε ότι την επόμενη εβδομάδα θα κάνουμε με τον κύριο Βαθιώτη μία ακόμα κουβέντα, πολύ αναλυτική, γιατί αυτό το ζήτημα με τις ταυτότητες πρέπει να το βάλουμε σε όλα του τα. Να το αναπτύξουμε σε όλο του το μεγαλείο, γιατί έχει πάρα πολλές εκφάνσεις, κύριε Βαθιώτη. Και οι ταυτότητες και το ψηφιακό νόμισμα. Αλλά επειδή ξέρω ότι σας αρέσει να τοποθετήσετε συνολικά, είστε σε μία φάση έρευνας για το συγκεκριμένο θέμα και θα το αναπτύξουμε σε δεύτερο χρόνο. Να θυμίσω, κύριε Δαμιανίδη, ότι περίπου πριν από ένα χρόνο, τέλη Ιουλίου ήταν στο Λαύριο, είχα δώσει μια ομιλία σε εκδήλωση των υγειονομικών και εκεί είχα αναφερθεί στο πρόβλημα των ταυτοτήτων. Ναι. Ήδη ένα χρόνο πριν. Ναι. Αλλά σε εκείνη την εκδήλωση ήταν 200 άτομα, maximum 200 άτομα, και όλοι οι υπόλοιποι βρίσκονταν στα παρακείμενα μαγαζιά και τρογόπιναν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν ενδιαφέρεται ο κόσμος. Αυτό είναι το πρόβλημα. Τώρα να πάμε λίγο στο θέμα των ημερών και τροφή για αυτή την συζήτηση έδωσε μια αδιανόητη κατ' εμέ δήλωση του τρομολάγνου και τρομοκράτη ειδικού ακαταδίωκτου του Καπραβέλου, ο οποίος ουσιαστικά δεν τόλμησε να προτείνει lockdown και περιορισμό απαγόρευση μετακίνησης πολιτών με αφορμή τον καύσωνα. Σωστά. Είπε να μην απορρίσουμε σε περίπτωση που συμβεί κάτι τέτοιο. Δεν είναι όμως μόνο αυτό που είπε ο κ. Καπραβέλος. Παρατηρώ πώς συμπεριφέρονται οι πολιτικοί, οι δημοσιογράφοι, ποια γλώσσα χρησιμοποιούν, κύριε Δαμιανίδη. Αυτό είναι το κρίσιμο. Θα ήθελα να καταλάβει ο κόσμος γιατί χρησιμοποιούνται οι συγκεκριμένες λέξεις, οι στομφώδεις, οι πομπόδεις φράσεις. Ναι. Μετά την 11η Σεπτεμβρίου, μετά την παγκόσμια οικονομική κρίση και ακόμη πιο έντονα με την αύξηση του κορονοϊού, η ανθρωπότητα θεωρώ ότι εξοικειώθηκε με την τρομολαγνική γλώσσα που άρχισαν να μιλούν συντονισμένα οι πολιτικοί, οι ειδικοί, οι δημοσιογράφοι, ημών εξαιρουμένων βεβαίως, έτσι. Ναι. Κύριε Δαμιανίδη, θέλω να σας εκφράσω δημοσίως τα συγχαρητήριά μου γιατί κάνετε τεράστιο έργο. Δεν χρειάζεται, κύριε Δαμιανίδη. Στον σταθμό αυτόν. Δεν χρειάζεται. Θα μπορούσα αυτή την τριπλέτα πολιτική, ειδική και πολιτικούς ειδικούς και δημοσιογράφους να τη χαρακτηρίσω νεοταξίτικη τρόικα των καθημερινών σαδιστών μας. Μια σαδιστική τρόικα είναι αυτή. Νεοταξίτικη τρόικα, Νεοταξίτικη τρόικα των σαδιστών. Των σαδιστών, των καθημερινών σαδιστών μας. Μάλιστα, ωραία. Υπάρχει ένα ωραίο βιβλίο που λέγεται Φοβογλώσσα, γραμμένο από έναν πολιτιολόγο και έναν γλωσσολόγο. Και μέσα σε αυτό το βιβλίο περιγράφεται η γλώσσα αυτή ως μια προσπάθεια αποδοτικής άσκησης ελέγχου και εξουσίας πάνω στον πληθυσμό. Θα ήθελα λοιπόν να τολμήσω να προτείνω τη χρήση ενός άλλου όρου. Γιατί εδώ δεν έχουμε απλώς εκφοβισμό. Έχουμε κάτι χειρότερο. Τρομοκρατία. Το υπέρτατο όπλο της τρομοκρατίας είναι η διασπορά του τρόμου. Όταν λοιπόν ο άλλος σου μιλάει με όρους εφιαλτικούς, εφιαλτικές στιγμές περιμένουμε με το νέο καύσωνα. Να έχουμε ένα νέο mini lockdown. Θεωρώ λοιπόν ότι εδώ μπορούμε να κάνουμε λόγο για
τρομομιλία. Τρομομιλία. Κατά αναλογία προς τη νεομιλία του ολοκληρωτικού καθεστώτος της Οκεανίας, mm-hmm. την οποία είχε φανταστεί ο George Orwell στο γνωστό και μη εξαιρεταίο ναι. δυστοπικό μυστήριμά του το 1984. Και η τρομομιλία αυτή μπορεί να είναι υγειονομική, οικονομική ή κλιματική τρομομιλία, ανάλογα με την περίσταση. Ανάλογα, θα την προσαρμόζουμε. Και επί Orwell ήταν αυτή η νεομιλία υπεραπλουστευτική, με φτωχό λεξιλόγιο. Για ποιο λόγο? Για να αποτρέπεται η κριτική σκέψη των πολιτών και να μην μπορούν να διατυπώνουν ανατρεπτικές απόψεις. Mm-hmm. Ήταν απαγορευμένο και διωκόταν το έγκλημα της σκέψης εκεί. Σήμερα που έχουμε έξυπνα ολοκληρωτικά καθεστώτα, την προηγούμενη φορά μιλήσαμε για έξυπνη δικτατορία, ο πολλαπλός τρομοκρατημένος πολίτης μέσω της τρομομιλίας δεν είναι σε θέση να προσεγγίζει με κριτική ματιά όσα συμβαίνουν και πολύ περισσότερο δεν μπορεί να αντιδρά δυναμικά. Είναι πολύ σημαντικό ο πολίτης να καταλάβει γιατί μας μιλάνε έτσι όπως μας μιλάνε. Και αυτά τα τρομοκράτη, έτσι τα χαρακτηρίζω και στο δεύτερο βιβλίο μου, στρέφονται τελικά εναντίον των ίδιων των πολιτών τους. Είναι φοβερό αυτό. Και είναι καμουφλαρισμένα αυτά τα τρομοκράτη, διότι εμφανίζονται παρότι είναι εχθροί ως σωτήρες μπροστά μας. Αν ήθελα να αξιοποιήσω εδώ έναν όρο του ποινικού δικαίου, θα έλεγα κύριε Δαμιανίδη ότι οι πολίτες βρίσκονται σε πλάνη περί την ιδιότητα των προσώπων που τους κυβερνούν, τους συμβουλεύουν, τους ενημερώνουν και τους ψυχαγωγούν. Όλοι αυτοί δεν θέλουν το καλό μας, θέλουν το κακό μας. Mm. Και υπάρχει ένα βέβαια διακριτικό γνώρισμα των γνήσιων τρομοκρατών από αυτά τα τρομοκράτη που βιώνουμε καθημερινά. Ποιος? Τα τρομοκράτη δεν χρησιμοποιούν ομοιβία. Εμφανίζουν τη βία ως μοναδική λύση για την εξολόθρευση των μπαμπούλων που συνήθως οι ίδιοι έχουν κατασκευάσει. Ναι. Εδώ θα μπορούσα να προτείνω δηλαδή έναν άλλο όρο. Πρόκειται για απατεωνοτρομοκράτες. Σωστό. Και τώρα λοιπόν κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν θα ήταν υπερβολή να ισχυριστούμε ότι ο όρος ασφάλεια, γιατί αυτό ζητούν από μας συνέχεια, να συμπεριφερόμαστε με γνώμονα την ασφάλεια. Ο όρος ασφάλεια είναι ο κεντρικός ενοιολογικός άξονας γύρω από τον οποίο περιστρέφεται η τρομομιλία. Θα ήταν πολύ ωραίο οι πολίτες να πάρουν ένα χαρτί και ένα μολύβι, να φτιάξουν μια λίστα στην οποία θα καταγράψουν τα επιμέρους αιτήματα ασφάλειας που προωθούνται σε διάφορα πεδία της καθημερινότητάς μας. Ναι. Και θα μπορούσαν να ξεκινήσουν από το πεδίο της οδικής κυκλοφορίας, κύριε Δαμιανίδη. Η οδική κυκλοφορία είναι το γήπεδο προπόνησης των βρεφοποιημένων πολιτών, οι οποίοι μαθαίνουν συστηματικά και μεθοδικά να συμπεριφέρονται με γνώμονα την ατομική και συλλογική ασφάλεια. Θέλω να σας πω ένα παράδειγμα εδώ. Ναι. Έχει ενδιαφέρον να το ακούσουμε το παράδειγμα, γιατί η οδική ασφάλεια είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι λάθος να συμπεριφερόμαστε σωστά και με σεβασμό στον δρόμο. Ακριβώς. Αλλά... Και γι' αυτό μας εκγυμνάζουν. Έτσι, είναι πάτημα λέτε. Ναι, ναι. Ναι, ακριβώς. Μέσω της οδικής κυκλοφορίας. Θυμηθείτε και πολύ πρώτου κορονοϊού που έλεγε τηρείτε αποστάσεις ασφαλείας. Όποιοι έχουν οδηγήσει στην εθνική οδό, ναι, το έχουν δει αυτό. Το έλεγε, για να αποφευθεί το τρακάρισμα με τον μπροστινό. Το έλεγε. Η απόσταση ασφαλείας ήρθε και επί κορονοϊού. Ναι. Οι κανόνες κοινωνικής αποστασιοποίησης τι ήτανε. Αυτό λοιπόν που μου κάνει τώρα εντύπωση και το βλέπω κάθε φορά που κάνω αυτή τη διαδρομή στη Λεωφόρο Ποσειδώνος, υποθέτω θα την έχετε επισκεφθεί. Εκεί υπάρχουν αυτά τα περίφημα μαγαζιά που εκμεταλλεύονται οι παραλιακοί. Η παραλιακή της Αθήνας είναι αυτή. Ναι, ακριβώς. Απλά εγώ επειδή δεν κινούμε στην Αθήνα, αλλά ξέρω ποια είναι η παραλιακή της Ποσειδώνος. Ναι, okay. Εκεί λοιπόν υπάρχουν πινακίδες mm-hmm. με το σύνθημα οδηγούμε με ασφάλεια. Ναι. Και υπάρχει και αγγλική πινακίδα που λέει drive carefully. Στα ελληνικά βρίσκουμε τον όρο ασφάλεια. Στα αγγλικά λέει με προσοχή απλώς. Μου κάνει όμως εντύπωση τις τελευταίες μέρες, μήνες ορθότερα, βλέπω και άλλα μηνύματα από τους ηλεκτρονικούς πίνακες μεταβλητών μηνυμάτων. Τι εκπέμπεται από τα Matrix? Δεν παραβιάζω ποτέ ρυθρό σηματοδότη. Υποχρεωτικά σταματώ πριν τη γραμμή διάβασης πεζών. Υποχρεωτική χρήση τριγώνου σε βλάβη ατύχημα. Δεν μπλοκάρω διασταυρώσεις, δεν μπαρκάρω σε γωνίες. Αυτά, κύριε Δαμιανίδη, είναι καθημερινά μηνύματα που τα βλέπουμε γραμμένα στα Matrix της Αθήνας. Και περνάνε υποσυνείδητα μηνύματα, λέτε. Έτσι. Το υποχρεωτικό, όταν το βλέπεις γραμμένο, αποδέχεις τον όρο υποχρεωτικό. Ακριβώς, κύριε Δαμιανίδη. Μάλιστα. Η υποχρεωτικότητα είναι γραμμένη στα Matrix. Αλλά
τι μου κάνει εντύπωση. Δεν παραβιάζω ποτέ ερυθρό σηματοδότη. Μα, δηλαδή, οι οδηγοί δεν έχουν υποβληθεί σε εξετάσεις για τη λήψη του διπλώματος. Σαφώς. Ή έχουν ξεχάσει τους βασικούς κανόνες οδικής κυκλοφορίας. Ή πρόκειται για μικρά παιδιά που στο νου τους έχουν πάντοτε τη σκανταλιά. Θεωρώ ότι αυτές οι ηλεκτρονικές υπενθυμίσεις δείχνουν ότι το σύγχρονο ελληνικό κράτος αντιμετωπίζει τους πολίτες υποτιμητικά, κύριε Δανιανίδη. Ναι. Αυτοί που βρίσκονται στο κυβερνητικό πιδάλιο της χώρας και χειρίζονται στους ηλεκτρονικούς πίνακες, επιδιώκουν, αυτή είναι η άποψή μου, να εξοικειώσουν τους πολίτες με ένα ήπιο και δαιμονευτικό προφίλ διακυβέρνησης, το οποίο άπαξ και παγιωθεί, τι θα συμβεί? Θα στρωθεί το χαλί για τη βελούδινη διολίσθηση σε ένα ολοκληρωτικό κράτος. Ναι. Ναι. Κλείσει εγκεφάλου, δηλαδή, ουσιαστικά ένα λέτε... Ένα μήνυμα το οποίο είδα τις τελευταίες μέρες, προσοχή, απρόσμενες διελεύσεις πεζών. Ξέρετε πόσο σημαντικό είναι αυτό? Ο οδηγός ναι, δεν πρέπει να επαφίεται στο ότι οι πεζοί θα σέβονται το κόκκινό τους ή θα περνούν μόνο από τα σημεία που υπάρχει διάβαση. Μπορούν να σου πεταχτούν από το πουθενά. Και το συνδυάζω με ένα άλλο μήνυμα που είδα στα Μάτριξ της Εθνικής Οδού που λέει «Οδηγώ οικολογικά, οδηγώ αμυντικά». Ξεχάστε την αρχή της εμπιστοσύνης, την οποία διδάσκαμε στο ποινικό δίκαιο. Θα πρέπει να είμαι κολλημένος στο τιμόνι και να σκέφτομαι καχύποπτα ότι ο κάθε ένας μπορεί να κάνει την πατάτα ανά πάσα ώρα και στιγμή. Ο κάθε ένας ξέρετε πόσο πεζός, φοβερά έτσι, είναι αυτά τα πράγματα. Ο κάθε ένας πεζός. Δηλαδή ουσιαστικά βάζεις τον πεζό απέναντί σου και μετά αύριο μεθαύριο, αν γίνει κάτι, θα βάλεις τον πεζό μέσα στο σπίτι του για να μην σου περπατάει επιθετικά και σε ενοχλεί καθώς εσύ οδηγείς αμυντικά. Όχι μόνο τον πεζό. Αλλά και τον μπροστινό σου, τον οδηγό ναι, του μπροστινού ναι, αμαξιού, ναι, ο οποίος μπορεί να πατήσει ξαφνικά φρένο από το πουθενά ή μπορεί να κοκαλώσει εκεί που έχει πράσινο. Οπότε αύριο μεθαύριο μην χρησιμοποιείς αυτοκίνητο για να μην πάθεις τίποτα, μείνε μέσα στις πόλεις 15 λεπτών. Δεν αποκλείεται να φτάσουμε και ναι, εκεί. Ναι, ναι, ναι. Πάντως τώρα που λέτε για τα σήματα, δεν μπορώ να μην το πω γιατί το έχω πολύ έντονα μες στο μυαλό μου. Όλες αυτές οι πινακίδες, οι φωτεινές που ενώ είχε ξημερώσει όλη η ιστορία και είχε φανεί η απάτη με τις μάσκες και πάει λέγοντας, αντί να μας λένε βάλε ζώνη φορά κράνος, οι πινακίδες αυτές έλεγαν φοράτε μάσκες και κρατάτε τις αποστάσεις. Άσχετα πράγματα. Ναι, ναι, ναι. Άσχετα πράγματα. Και επίσης επειδή τώρα μου ήρθε σαν εικόνα κιόλας όλα αυτά τα ψέματα τα οποία λέγανε. Όταν φέρνανε τα εμβόλια, όταν τα φέρνανε με ελικόπτερα, με ψυγεία ειδικά, με αεροπλάνα τα οποία θα είχαν μείον 70 βαθμούς θερμοκρασίας και στο τέλος ερχόντουσαν με τα τρίκυκλα από τις μετακομίσεις ο Τάσος. Εντάξει. Τι έχουμε ζήσει, κύριε Βαθύ. Ακριβώς τι έχουμε ζήσει και όμως είναι σαν να μην τα έχουμε ζήσει, κύριε Δαμιανίδη. Αυτό πάλι. Τόσο μνήμη χρυσόψαρο. Τόσο χρυσόψαρα να είναι αυτός ο λαός. Ξέρετε κάτι. Όταν ο λαός έχει προπονηθεί να βλέπει μπαμπούλες πάνω από την νηπιακή κούνια του, τι αναζητάει κύριε Δανιανίδη? Τη θαλπορή, τη στοργή ναι, και την πατρική ασφάλεια που του προσφέρει ο κάθε πατερούλης κυβερνήτης. Πατερούλης και πατερκούλης. Πατερκούλης. Έτσι διαπαιδαγωγείται ωραία, ο Έλληνας σήμερα και όχι μόνο ο Έλληνας. Και οι περισσότεροι λαοί έτσι πρέπει να συμπεριφέρονται από την οπτική των κυβερνήσεων. Να τρέμουν τον ίσκιο τους. Γιατί όσο πιο φοβισμένος είσαι, τόσο λιγότερο κινδυνεύει η εξουσία από σένα. Σε έχει σε καταστολή, θα φροντίσει το κράτος να σου δίνει τα πας, τα επιδόματα, όλα αυτά τα ψίχουλα που προορίζει για τις κοτούλες. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτής της τρομομιλίας τώρα ήρθαν τα ακραία καιρικά φαινόμενα, τα οποία τα βαφτίζουμε κάθε φορά με κάποιο όνομα. Έτσι. Τώρα ήρθε ο Κλέον. Ναι. Καλώς τώρα. Ο οποίος από τον Θουκυδίδη και τον Αριστοφάνη ήταν ποιος? Ένας πολεμοκάπηλος δημαγωγός, Αθηναίος στρατηγός του Πελοποννησιακού πολέμου. Πόσο διαφέρει λοιπόν ο Κλέον από τον όρο απατεωνοτρομοκράτες που επέλεξα προηγουμένως για να χαρακτηρίσω τα μέλη της αδυστικής τρόικας? Έρχομαι λοιπόν τώρα στην ορολογία που χρησιμοποιούν. Θυμάστε την 100 νεκρών από την Ιταλία? Σαφώς. Το ξέρετε ότι η εφημερίδα Τα Νέα μίλησε για 100 νεκρών σε σχέση με τον καύσωνα του 1987 και τους 44 βαθμούς και τους 1.300 νεκρούς.
Χρησιμοποίησε δηλαδή τον τρομολαγνικό όρο που μάθαμε από τον κορονοϊό. Άλλο δημοσίευμα που είδα στο INGR, οι μετεωρολόγοι λέει προειδοποιούν ότι οι συνθήκες καύσωνα αναμένεται να παρουσιάσουν νέα έξαρση, σας θυμίζει κάτι? Βέβαια. Από την ερχόμενη Κυριακή, επιβεβαιώντας την πρόγνωση για ένα παρατεταμένο και επικίνδυνο κύμα. Και τώρα εδώ θέλω να προσέξουμε αυτή τη λέξη, το κύμα, κύριε Δαμιανίδη. Mm. Το κύμα του καύσωνα το ξέραμε φυσικά και προ-κορονοϊού. Αλλά το γνωρίσαμε μετεπιτάσεως από την εποχή του κορονοϊού και μετά. Έχει πάρει άλλα χαρακτηριστικά. Κύματα προαναγγέλθηκαν. Ναι. Άλλα χαρακτηριστικά. Δεν ξέρω αν φτάσαμε στο έκτο ή το έβδομο. Τα, από ένα σημείο και μετά τα μπερδέψαμε. Δεν... Μπερδέψαμε τα κύματα και τις δόσεις. Να κάνουμε λοιπόν μια λίστα. Κύμα ακτινοβολίας, κύμα βίας, οστικό κύμα, τρομοκρατικό κύμα, προσφυγικό κύμα. Και πάει λέγοντας ή ορθότερα κλαίγοντας. Μπορείτε να μου πείτε, κύριε Δαμιανίδη, τι στο καλό συμβαίνει με τη λέξη κύμα που την χρησιμοποιούν τόσο συχνά και σε τόσο διαφορετικές περιστάσεις? Να θυμίσω την αναζωπήρωση. Την αναζωπήρωση την είχαμε και προ-κορονοϊού. Έτσι, οι πολίτες μιας περιοχής που έχει πληγεί από πυρκαγιά το βράδυ τρέμουν στον κίνδυνο αναζωπήρωσης. Χρησιμοποίησαν λοιπόν αυτή τη λέξη και επί κορονοϊού, φόβος αναζωπήρωσης του κορονοϊού είπαν, με νέα κρούσματα. Αυτός ήταν ο νέος τρόμος. Εγώ να παρατηρήσω έχουμε αυτό... λοιπόν τώρα ξεκάθαρο το τοπίο μπροστά μας. Βέβαια. Έχετε να κολλήσει όλα αυτά του κυρίου Καπραβέλου η τρομολαγνική προαναγγελία για ενδεχόμενη απαγόρευση κυκλοφορίας, η οποία βεβαίως κάθε άλλο παρά εύκολα μπορούμε να την πούμε ότι είναι συνταγματική. Ναι. Γιατί το άρθρο 5 παράγραφος 4 του συντάγματος μιλάει για εξαιρέσεις σε περίπτωση προστασίας της δημόσιας υγείας ή της υγείας ασθενών. Αυτό θέλει να προστατεύσει ο νομοθέτης. Ο κ. Καπραβέλος μας είπε... Να έχουμε απαγόρευση κυκλοφορίας για να προστατευτεί η ανθρώπινη ζωή. Δεν προβλέπει το άρθρο 5 παράγραφος 4 τέτοιο πράγμα. Μιλάει για δημόσια υγεία. Μάλιστα. Άρα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε λοιπόν ποιοι μας κυβερνούν, ποιους μπαμπούλες συνεχώς κρατάνε πάνω από την νηπιακή κούνια μας και δεν έχουμε άλλη λύση, κύριε Δαμιανίδη, το έχω πει πολλές φορές, από το να κλείσουμε την κάνουλα της τρομοκρατίας, την κάνουλα των τρομοκρατών, δηλαδή να κλείσουμε τις τρομοθόνες. Έτσι. Και στη θέση των τρομοθονών να βάλουμε καλά διαφωτιστικά, αφυπνιστικά βιβλία και να επιχειρήσουμε έναν μεταφορικό νοούμενο, σωτήριο, γνωσιακό εμβολιασμό. Εγώ, κύριε Βαθιώτη, συμφωνώ απόλυτα μαζί σας και θα πω σε αυτό το. Γιατί μέσα σε αυτή την κουβέντα που κάναμε, μας δώσατε τροφή για σκέψη και σε μένα προσωπικά. Χθες το βράδυ έβλεπα ένα δελτίο ειδήσεων, το οποίο ξεκινούσε και έλεγε ότι τα επόμενα 24 ώρα θα είναι κρίσιμα. Τα επόμενα 24 θα είναι κρίσιμα, ακριβώς. Συνηθείτε ότι αυτή τη φράση την ακούγαμε και επί εποχής μνημονίων. Ναι. Τα επόμενα 24 ώρα θα είναι κρίσιμα για το αν θα γίνει η εκταμείευση της νέας δόσης. Ναι. Είναι καρπόν η τρομομιλία σε όλα τα πεδία. Λοιπόν, δεν έχω άλλο χρόνο. Αυτή τη στιγμή ξεβρακώνω την γλώσσα που χρησιμοποιεί το σύστημα. Έχει σημασία. Έχει σημασία να το ξέρουμε αυτό. Είναι πολύ σημαντικό οι πολίτες να καταλάβουν ότι πρέπει να κλείσουν την κάνουλα της τρομοκρατίας. Κύριε Βαθιώτη, ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. Καλή συνέχεια. Focus 103,6. Ο Χάρης ο υδραυλικός είναι μαζί μας και σήμερα. Μου λέει ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας είπα. Βάλτε ηλιακό θερμοσύφωνα αν δεν έχετε. Θα κάνετε τεράστια οικονομία. Ο Χάρης ο υδραυλικός τοποθετεί ελληνικούς ηλιακούς θερμοσύφωνες σε πολύ προνομιακές τιμές, ειδικά για τους φίλους ακροατές του Focus FM. Θα κάνετε απόσβεση των χρημάτων σας μέσα στη χρονιά. Σταματήστε να πληρώνετε ένα σκασμό λεφτά. Χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες ευρώ έχετε χάσει εάν δεν έχετε ηλιακό θερμοσύφωνα και δεν υπερβάλλω. Έχετε χάσει δεκάδες χιλιάδες ευρώ τα οποία τα δίνετε είτε στο ρεύμα είτε στο αέριο αν δεν έχετε ηλιακό θερμοσύφωνα. Βάλτε ηλιακό θερμοσύφωνα ή κάντε σέρβις στον παλιό σας για να λειτουργεί σαν καινούριος. 10 χρόνια ζωή θα του δώσετε έτσι και κάνετε ένα σερβισάκι στον ηλιακό σας θερμοσύφωνα. Τηλέφωνο επικοινωνίας για το Χάρη. Μπορεί να σας τα εξηγήσει πάρα πολύ καλά. Ρωτήστε τον. Θα καταλάβετε. Θα έχετε πλήρη ενημέρωση. 6937-029-786. 6937-029-786. Ο Χάρης ο υδραυλικός, ο οποίος αυτή την περίοδο μου λέει ότι πρέπει να βάλετε οπωσδήποτε ηλιακούς θερμοσύφωνες για τεράστια οικονομία ενεργειακή.
Πάμε διάλειμμα, δελτίο ειδήσεων με τη Δέσποινα την Ποτίτση και έρχομαι σε πολύ πολύ λίγο, δεν φεύγει κανείς.